Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας καλωσορίζω και σήμερα στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε άλλο ένα γιορτινό φαγητό για φέτος. Όπου να είναι τελειώνει ο χρόνος και αυτό θα είναι και το τελευταίο βίντεο. Θα σας φτιάξω σήμερα ένα ρολό χοιρινό γεμιστό. Αυτό εδώ είναι το καρέ από τις μπριζόλες χωρίς το κόκαλο όπως βλέπετε. Θα το ανοίξουμε και θα το γεμίσουμε με τα υλικά που βλέπετε εδώ, τα οποία θα τα βλέπουμε στην πορεία και θα το ψήσουμε στο φούρνο φτιάχνοντας και μία ωραία σάλτσα με ροκφόρ. Το συγκεκριμένο κομμάτι ζυγίζει 3 κιλά. Φυσικά και μπορείτε να βάλετε λιγότερο ή περισσότερο. Συνήθως αυτά βγαίνουν μέχρι 4 κιλά. Θα ξεκινήσουμε φτιάχνοντας πρώτα ένα γλάσο με το οποίο θα κάνουμε επάλυψη το κρέας. Θα βάλουμε μουστάρδα σε ένα μπολ, πάπρικα γλυκιά, ξύδι μπαλσάμικο, περίπου 2 κουταλιές και άλλο τόσο πετιμέζι για να έχουμε και ένα γλυκό στοιχείο. Τώρα ενδεικτικά το φτιάχνω, αν χρειαστεί θα φτιάξουμε λίγο ακόμη αν δεν φτάσει. Ανακάτεμα. Αυτή είναι η καλή πλευρά του καρέ, οπότε πάμε τώρα να το ανοίξουμε, να το κάνουμε μία κουβέρτα. Τώρα μπορούμε να το ανοίξουμε κόβοντας το στη μέση και σιγά σιγά προς τα έξω ή ξεκινάμε κατευθείαν από εδώ, διατηρώντας ένα πάχος του κρέατος περίπου 1 εκατοστό. Έτσι θα το προχωρήσω σιγά σιγά ώστε να το ανοίξουμε όλο. Μπορείτε να πείτε και στο χασάπι σας να σας το ετοιμάσει. Θα ανακατέψουμε αλάτι και πιπέρι φρέσκο τριμμένο. Αφού έχω ανοίξει το καρέ σε κουβέρτα θα το αλατοπιπερώσω. Κανονίστε το αλάτι που θα βάλετε και το πιπέρι φυσικά. Εγώ βάζω σε αυτό το συγκεκριμένο 18 γραμμάρια αλάτι στο κιλό και 1,5 με 2 γραμμάρια πιπέρι. Θα του κάνουμε λίγο μασάζ. Και θα το καράσουμε τώρα με ένα πινέλο με το γλάσο που φτιάξαμε. Θα το τυλίξουμε πάλι προσωρινά σε ρολό και θα το αφήσουμε να περιμένει ώσπου να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Το γλάσο που περίσσεψε θα το χρησιμοποιήσουμε να κάνουμε επάλυψη το κρέας πριν το βάλουμε στο φούρνο και κατά τη διάρκεια του ψησίματος. Σε αυτό τώρα θα προσθέσω και λίγο ελαιόλαδο. Έτοιμο. Θα ψιλοκόψουμε τα λαχανικά μας. Θα κόψουμε και τα μανιτάρια. Θα τα κόψουμε λίγο λεπτά για να μπορούμε να τυλίξουμε ωραία το ρολό. Θα ψιλοκόψω και την καπνιστή πανσέτα αφαιρώντας το σκληρό δέρμα. Πουλάνε και έτοιμο κομμένο. Θα κόψουμε τη γραβιέρα σε μικρούς κύβους. Θα βάλουμε το τηγάνι στη φωτιά και θα ρίξουμε μέσα λίγο ελαιόλαδο. Θα προσθέσουμε την καπνιστή πανσέτα, η λαρδί, και θα την τσιγαρίσουμε ομοιόμορφα ώσπου να πάρει ωραίο χρώμα.
Αφού πήρε ωραίο χρωματάκι και άρχισε να γίνεται τραγανή, θα προσθέσουμε μέσα το φρέσκο κρεμμυδάκι. Από εδώ και πέρα η φωτιά να είναι ήπια. Θα ρίξουμε το σκόρδο. Τις πιπεριές. Και τα μανιτάρια. Θα αφήσουμε τα μανιτάρια να μαραθούν ανακατεύοντας κάπου. Θα προσθέσω μισό ποτηράκι κρασί. Αλάτι και πιπέρι. Προσοχή στο αλάτι με μέτρο, γιατί θα πέσει μετά και η γραβιέρα μέσα. Θα το αφήσουμε να μαγειρευτεί ώσπου να πιει τα υγρά του. Αφού ήπιε τα υγρά του, περίπου 10 λεπτά πήρε, θα προσθέσουμε τώρα θυμάρι ξερό, μια γενναία δόση. Θα σβήσουμε τη φωτιά και θα προσθέσουμε και τη γραβιέρα. Γραβιέρα Κρήτης. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Στο διάστημα αυτό προλαβαίνουμε να πιούμε ένα καφέ. Ελληνικός καφές Αντέτη. Ελληνικός καφές Αντέτη, επικρατούσα συνήθεια. Αφήνοντας ένα σχόλιο κάτω από αυτό το βίντεο, εάν κατοικείτε στην Ελλάδα, μπαίνετε στην κλήρωση και έχετε τη δυνατότητα να κερδίσετε ένα σετ καφέδων της οικογένειας Αντέτη. Θα σας έρθει εντελώς δωρεάν στο σπίτι σας. 2 τυχεροί στο Facebook, 2 τυχεροί στο YouTube. Τα ονόματα των νικητών θα τα ανακοινώσω στην περιγραφή του βίντεο την επόμενη εβδομάδα. Καλή τύχη. Πάμε τώρα να γεμίσουμε το ρολό μας. Θα απλώσουμε τη γέμιση. Θα αφήσουμε 3 δάχτυλα κενό από τις άκρες. Αν θέλετε έντονη τη γεύση του σκόρδου, μπορείτε τώρα να προσθέσετε και λίγες ψιλοκομμένες φετούλες σκόρδο. Και τώρα πάμε να τυλίξουμε. Επίσης μπορείτε να προσθέσετε και πάπρικα καπνιστή, αν θέλετε πιο έντονη τη γεύση του καπνιστού. Ούτε πολύ σφιχτά, ούτε πολύ απαλά. Έτσι. Αυτό τώρα πρέπει να το δέσουμε για να παραμείνει όπως είναι στο ψήσιμο και να μην διαλύσει. Θα το μεταφέρω τώρα πάνω στο πάγκο. Και για να μην κάθομαι να περνάω τους σπάγκους έναν-ένα, τους έχω δέσει εδώ πάνω σε μία σούβλα πλακέ, οπότε είναι πάρα πολύ εύκολα να την περάσω τώρα αυτή από κάτω, χωρίς να ανασηκώνω κάθε φορά το ρολό. Μία φορά από εδώ και μία φορά από εκεί. Και έτσι περάσανε όλα τα σπαγκάκια μαζί κάτω από το ρολό. Θα ξεκινήσουμε να δένουμε από τις άκρες προς τα μέσα.
Πάμε και ένα στο κέντρο. Εγώ έβαλα μπόλικα, αν είναι πολλά θα αφαιρέσω μερικά, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Νομίζω τώρα φτάνει. Και το ρολό μας είναι έτοιμο. Τέλειο. Στο ταψί που θα ψήσουμε το ρολό θα ρίξουμε κάτω μια καλή στρώση κρεμμύδια. Θα τα πασπαλίσουμε με λίγη πάπρικα καπνιστή. Αν δεν σας αρέσει καπνιστή, βάλτε γλυκιά πάπρικα. Θα ρίξουμε και το υπόλοιπο κρασάκι από τα 100 ml και θα τα ανακατέψουμε. Δεν θα βάλω αλάτι γιατί θα κατεβάσει αλάτι το κρέας. Θα περάσουμε με το γλάσο το ρολό πρώτα από την κάτω πλευρά. Θα το βάλουμε στο ταψί και τώρα θα περάσουμε με γλάσο και το υπόλοιπο. Ο φούρνος είναι προθερμασμένος στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και πάμε να το ψήσουμε. Στις πατάτες που έβρασα μόνο για 10 λεπτά, τις έχω αφήσει και έχουν στραγγίσει και είναι εντελώς στεγνές. Έτσι πρέπει να είναι. Θα τις ετοιμάσουμε τώρα για να τις βάλουμε στο φούρνο. Θα τις ρίξουμε πρώτα ελαιόλαδο, περίπου 3 κουταλιές της σούπας και θα τρίψουμε μέσα 2 σκελίδες σκόρδο. Θα τοποθετήσουμε από πάνω ένα μπολ άλλο ή ένα καπάκι και θα τις ανακατέψουμε τώρα να πάει παντού το λάδι και το σκόρδο. Εδώ μέσα έχω ρίξει πάπρικα γλυκιά, αλάτι, θυμάρι ξερό. Θα προσθέσω λίγο corn flour, 2 κουταλάκια του γλυκού περίπου. Θα προσθέσω πιπέρι μαύρο, όσο νομίζετε. Θα προσθέσω φρυγανιά τριμμένη, περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Θα τα ρίξω μέσα στις πατάτες που μου σχομυρίζουν το σκορδάκι και άλλο ένα καλό ανακάτεμα. Να μοιραστεί ομοιόμορφα το μείγμα. Και στο τέλος θα ρίξω από πάνω την τριμμένη παρμεζάνα ή κάποιο άλλο σκληρό τυρί. Το καπάκι από πάνω για τελευταία φορά και επίσης καλό ανακάτεμα. Και θα τις αντιάσουμε σε ένα ταψί καλυμμένο με αντικολλητικό χαρτί. Και θα τις ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα ώσπου να πάρουν ωραίο χρώμα, περίπου 3 τέταρτα. Για την κρέμα ροκφόρ θα χρησιμοποιήσω λίγο βούτυρο, κρέμα γάλακτος, ζαμπόν σεράνο, ροκφόρ φυσικά και ένα σφινάκι κονιάκ. Λίγο μαγιανό για το γαρνίρισμα. Θα κόψουμε πολύ ψηλό το ζαμπόν σεράνο. Θα ρίξουμε το βούτυρο στο τηγάνι και θα το αφήσουμε να κάψει. Θα ρίξουμε μέσα το ζαμπόν. Θα το αφήσουμε να συρρικνωθεί. Θα σβήσουμε με το κονιάκ. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ θα προσθέσουμε την κρέμα γάλακτος.
Θα την αφήσουμε να πάρει μία μικρή βράση έτσι σε σιγανή φωτιά. Αφού πήρε μία μικρή βράση 2-3 λεπτών, θα προσθέσουμε το ροκφόρ. Θα χαμηλώσουμε κι άλλο τη φωτιά και θα αφήσουμε το ροκφόρ να αφομοιωθεί με τα υπόλοιπα. Θα το αφήσουμε ώσπου να λιώσει και να πήξει η σάλτσα. Το πρωτοβγάζω μετά από 40 λεπτά από τους 200 βαθμούς για να το κάνω άλλη μία επάλυψη με το γλάσο που φτιάξαμε. Θα μπει πάλι στο φούρνο και θα μείνει μέσα ώσπου να έχουμε εσωτερική θερμοκρασία 68 βαθμούς. Τότε θα το βγάλω και θα σας πω πόση ώρα έμεινε μέσα. Έμεινε στο φούρνο 1 ώρα και 30 λεπτά. Το έβγαλα με εσωτερική θερμοκρασία 68 βαθμούς. Να και οι πατατούλες. Για πάμε να στολίσουμε. Τώρα νομίζω μπορούμε να το κόψουμε. Δεν θα τα βγάλω τα σπαγκάκια τώρα. Θα το κόβω, κόβεται καλύτερα έτσι και θα τα βγάζω μετά. Αυτή είναι μερίδα. Έχουμε εδώ αυτές τις ατρόμητες πατατούλες που είναι πεντανόστιμες με όλα αυτά τα καλούδια που τους έβαλα. Και εδώ έχουμε τη σάλτσα του ροκφόρ. Έχουμε και λίγο πρασινάκι για το μάτι. Επίσης έχουμε και τα κρεμμύδια. Στην υγειά μας. Καλή χρονιά με υγεία και αγάπη. Ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Για να δούμε τι λέει η γέμισή μας. Βγήκε λουκούμι. Πραγματικά βγήκε λουκούμι. Καλά από γεύση δεν το συζητάμε. Αυτή η σως ροκφόρ το απογείωσε. Όσο για τις πατατούλες, δοκιμάστε τις. Και ένα κομμάτι με κρεμμυδάκι. Πάνω στο κρεμμυδάκι τρέξαν όλα τα ζουμάκια από το κρέας. Δεν περιγράφεται. Εύχομαι σε όλους με το καλό ο καινούριος χρόνος, γεμάτος υγεία και χαρά, σε εσάς και στις οικογένειές σας. Να σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά που μείνατε πιστοί στο κανάλι μου και να σας ευχαριστήσω επίσης για τα όμορφα σας σχόλια. Γεια σας φίλοι μου, να περνάτε καλά, τα λέμε πάλι τον καινούριο χρόνο.